τρελαθήκαμε. Η Στεφανία ρε παιδιά ήρθε. Γεια! Εντάξει, έχω μείνει όνα μου. Έχω τρελαθεί απίστευτα. Δεν το πιστεύω. Κορίτσι μου, να βγάλω τα γυαλιά να δεις και εγώ τι ωραία μάτια που έχω. Καλώς όρισες. Ελλάδα μένεις ή εξωτερικό? Όχι, εξωτερικό. Ολλανδία. Ολλανδία, ναι. Πού Ολλανδία όπως μπαίνω? Λουτρέχτη. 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 Όλα πράσινα δηλαδή εκεί πέρα. Είναι πολύ ωραία. Είναι. Πολύ ωραία είναι, ναι. Παιδί μου, συγχαρητήρια αρχικά. Πολλά συγχαρητήρια. Πολλά συγχαρητήρια. Ήσουνα. Πώς να σου πω, παιδί μου. Α, το είδες και εσύ. Να το δεις. Ήσουνα ένα φως πάνω στη σκηνή. Το πρόσωπό σου ήταν υπέροχο. Η φωνή σου είναι πάρα πολύ ωραία. Ήσουνα πάρα πολύ καλή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι κάνεις? Καλά είμαι! Πώς είσαι, ρε παιδί μου, πώς ήταν η βραδιά η πρώτη, η βραδιά η δεύτερη? Δηλαδή ο ημιτελικός, ναι. Και πώς ήταν ο τελικός? Τελικός ήταν okay. Alright. Είχαμε πρόβλημα με το green screen. Μα το green screen ήταν καλύτερο στον ημιτελικό, έχεις απόλυτο δίκιο. Τι, χαρτί, φέρτε, συγγνώμη, εγώ υδρώνω. Γελάει το κορίτσι, πιστεύει ότι κάνουμε πλάκα. Ναι, στον ημιτελικό ήταν πολύ καλύτερο το green. Γιατί έπαθε κάτι στον τελικό, και εγώ λίγο δεν το είδα. Δεν ξέρω, δεν ξέρουμε. Εσύ το κατάλαβες εκείνη την ώρα, έβλεπες. Όχι, δεν κατάλαβα τίποτα. Άρα δεν μας νοιάζει. Εσύ ήσουν εκεί πέρα, focus ενώ. Ναι. Ήτανε δύσκολο? Ήταν λίγο, ναι. Γιατί μερικές φορές πήγαν κάτι λάθος. Αλλά οκ, okay, ήταν οκ. Okay. Είμαι πολύ χαρούμενη που ήμουν εκεί και. Θέλω να πάω πίσω, να σου πω την αλήθεια. Ναι. Ναι, γιατί ήταν τέλεια, ήταν πολύ ωραία. Θα ξαναπάς δηλαδή? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Έχεις πάρει και μέρος και στην παιδική Eurovision. Κάπως υπάρχει, ναι, μια σύνδεση με την Ολλανδία. Με την Ολλανδία ήταν, ναι. Τώρα με την Ελλάδα χάρηκες που έτσι έγινε αυτή η επαφή. Πάρα χάρηκες. Πολύ. Εμείς πολύ χαρούμενοι με σένα για κάποιο λόγο. Γιατί, ναι, όχι, είναι αλήθεια. Γιατί έχει σημασία πέρα από το νεαρό της ηλικίας που όταν βλέπεις ένα νεαρό κορίτσι και υπάρχει όλη αυτή η φρεσκάδα, ρε παιδί μου, και ενέργεια, σου έρχεται αυτόματα χαμόγελο. Είσαι προφανώς και ένα λουκούμι Ολλανδικό, όπως καταλαβαίνουμε. Ευχαριστώ. Και ήσουν πολύ μετρημένη στις δηλώσεις σου, δεν υπήρχε καμία υπεροψία και καλά. Ήσουν πολύ cool, ρε παιδάκι μου, και ήσουν εκεί πολύ δοσμένη. Η βραδιά πώς ήταν εκεί πέρα, πώς είναι, δεν έχω πάει ποτέ. Πώς ήταν εκεί πέρα, δηλαδή πας να τραγουδήσεις. Ναι. Πόσα τραγούδια πριν σας πηγαίνουν πίσω για προετοιμασία? Τρία ήταν, νομίζω. Τρία. Ναι. Οπότε περιμένεις, άρα η αγωνία περιμένεις, με πολύ άγχος. Βέβαια. Πολύ άγχος είχα. Αλλά ο Φωκάς ήταν εκεί και μου είπε ότι Στεφανία, θα πάνε όλα καλά, μην αγχώνεσαι. Και... Αλλά έχεις άγχος αν θα περιμένεις. Μα πώς δεν έχεις άγχος? Και στο green room που περιμένεις για τα 12 points και αυτά, έχεις πολύ άγχος. Πάντως οι χώρες ψηφίσανε πολύ ωραία, θέλω να σου πω. Αλλά όχι, έχει σημασία. Γιατί επειδή το ξέρεις, φαντάζομαι, και στο κομμάτι με τις χώρες που ψηφίζει η κάθε χώρα είναι και λίγο διαφορετικό το σκεπτικό. Και από το televoting όμως πήρες βαθμούς που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πώς να σου πω, ρε παιδί μου, χάρηκα πάρα πολύ. Αλήθεια στο λέω, χάρηκα πάρα πολύ. Και γιατί το έφερες και ως νίκη και εσύ ήσουν χαρούμενη με όλο αυτό που έγινε. Φαντάζομαι με τις πρόβες έκανες πάρα πολλές πρόβες. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ, ναι. Και στο ξενοδοχείο, ναι, ο Φωκάς μου είπε ότι Στεφανία, θα έχουμε πρόβες ακόμα. Μην νομίζεις ότι θα κάνεις τίποτα. Δεν πρόκειται. Έχουμε πρόβες. Και... Πολύ ωραίο το ρούχο σου επίσης. Ναι, πρέπει να το σφρετάκωσε. Φυσικά σε φέτο το συζητάμε, ρε παιδιά. Ναι. Έκανες μια σκληρή διατροφή, γιατί κατάλαβα από την πρώτη δήλωση ότι το μυαλό σου είναι να πας, να φας, να φας, να φας, να φας. Ναι, έκανα λίγο, γιατί πρέπει να είσαι πολύ... Ήμουνα πολύ, πώς λένε... Τι? Σεξι, να το πω λίγο έτσι. πώς να το πω αλλιώς. Και... ναι, λίγο έκανα. Και πάντα έφαγα λίγο πίτσα ή πιταγύρο. Το ήθελες, παιδί μου, βέβαια. Μου είπαν ότι βρετός, βρετάκος. Βρετός, βρετάκος, δεν πειράζει. Ναι, γιατί αν θα φάω πολύ, το βλέπεις ότι έφαγα, ναι, πολύ. Ναι, ναι, και... γιατί ήταν εφαρμοστά. Δεν είναι ωραία, δεν είναι ωραία. Δεν έχουμε δει να έχεις φάει κάτι εδώ, ωριακά νερό, εγώ έβλεπα από όλο σπουδάκι. Έφαγα πολύ όμως. Άντε, να σου πω την αλήθεια. Έκανες κάποια αλλαγή στα μαλλιά από τον ημιτελικό στον τελικό? Ναι. Τώρα μιλάς με άνθρωπο που τα παρατηρεί επειδή έχει πάρα πολύ ωραία και τα σκέφτεται διαφορετικά σε 2 λεπτά. Πάρα πολύ ωραίο το μακιγιάζ. Ήσουν βασικά να σου πω, ρε παιδί μου, κάτι. Δεν μετέδωσες. Μετέδωσες άγχος στο θεατή που έβλεπε. Mm-hmm. Εγώ δεν κατάλαβα αν είχες άγχος. Είχα πάρα πολύ. Μπράβο, συγχαρητήρια που δεν το είσαι. Δεν κατάλαβα γιατί.
Γιατί ήταν σαν να έχεις, παιδί μου, σαν να ήξερες ότι τώρα ξεκινάω και να το φτάσω σε μια συχνότητα αυτή. Δηλαδή θέλω το 80% ότι ξεκινάω με το 80%. Δεν το έκτισες, δεν το έβρισκες κατά τη διάρκεια. Η αίσθησή μου είναι αυτή. Mm. Δηλαδή μπήκες και είπες τώρα τελειώσαμε. Το λέω και έφυγα. Ναι, αυτό είπα. Ναι. Περίμενες να περάσεις από στον ημιτελικό όταν πήγες. Τι ένιωθες. Περίμενες. Το ήθελα πάρα πολύ να περάσω γιατί θέλω να. Εγώ ήθελα να είμαι στο top 10. Οπότε ήθελα πάρα πολύ να περάσουμε. Αλλά εγώ είμαι κάποιος που λέει ότι okay, θα το κάνω και μετά θα το βλέπω. Τι να κάνω. Δεν μπορώ να πω ότι okay, θα πάμε στον τελικό, θα πάμε στο τελικό. Εγώ δεν είμαι έτσι. Θα το βλέπω και το έκανα και είπαν ότι okay, θα πάω στο τελικό και είπα oh my god, okay. Oh my Ωραία. God, okay, θα πω κι εγώ. Ωραία. Ωραία. Άκου λίγο τώρα, θα μου κάνεις αυτή τη χάρη. Θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και θέλω να γυρίσουμε. Θέλω να μου δείξεις λίγο χορογραφία. Okay. Είσαι έτοιμη. Μπορείς. Το έχεις. Κι εγώ, όχι, είμαι... Όχι, τι λέμε τώρα. Κατάλαβες πολύ. Συνομίλη. 22, 18, 19. 18. 18, εγώ 22. Πολύ ωραία. Είμαστε μια χαρά. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και γυρίζουμε εδώ με τη Στεφανία. Έχουμε αγάπη μου γίνει όπως η γη και η σελήνη. Οι δυο καρδιές μας βρεθήκαν σε κινήτρο. Στεφανία, θα έρθεις να μείνεις καθόλου Ελλάδα Κολωνάκι. Πώς το ξέρεις αυτό? Παρακολουθώ, είμαι follower. Θα έρθεις καθόλου Ελλάδα να μείνεις? Ναι, θα ήθελα πάρα πολύ, ναι. Α, γενικά θα ήθελες? Ναι, ναι. Αλήθεια. Α, ναι, ναι. Ναι, ναι. Ωραία, όταν θα ξαναπάς Eurovision, πρέπει να με πάρεις μαζί. Θα σε πάρω μαζί. Αλήθεια, και μπορώ να σου το αποδείξω τώρα, θα ήθελα έτσι σιγά σιγά να μου δείξεις έτσι χωρίς τη μουσική πρώτα του ρεφρέν 2-3 κινήσεις και μετά να πεις το ρεφρέν για να δεις. Πόσο έτοιμος είμαι για αυτή την σκηνή. Okay. Για να μην πάρεις γουρούνι στο σακί, κατάλαβες? Ναι, ναι, κατάλαβα. Άρα, για πες, τι, δείξε μου κάτι, τι. Okay. All right. Πάμε. Μόνη της, ωραία. Let's dance. Let's dance. Let's dance. Okay. All right. Okay, πάμε τώρα. And, δεν τρελαίνομαι, αυτό, η ζωή μου. Ναι, yeah. Let's dance. All right. Το έκανες αυτό? Φυσικά, λίγο πριν. Ναι, δεν βλέπω. Οκ. Let's dance. Και μετά. Του, του. Τουρουρου, τουρουρου. Ναι, ναι. Αχα. Πίσω. Αχα. Μπουμ, μπουμ. Δεν είναι η ηλικία μου τέτοια, αγάπη μου, για τα κόκαλα. Οκ, θα έρθω κοντά. Θα κάνω ένα δικό μου, ναι. Πώς θα το κάνεις έτσι? Όχι, όχι. Όπως θα... Έλα στην ηλικία μου. Γίνονται, γίνονται, γίνονται. Ωραία. Let's dance. Μιλάω και λίγο αγγλικά. I'm going with the flow, you know. Are you going with the flow? All right, σαφέστατα. Να πούμε συγγνώμη, να πούμε και ένα μπράβο στην ΕΡ για όλο αυτό που έκανε και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο συνδυασμός εδώ πέρα που είναι κοντά μας Στεφανία. Λοιπόν, να βάλετε τη μουσική. Άκου λίγο. Έλα. Μπορώ να κάνω τον Green καλύτερα. Εντάξει, πάση περιπτώσει. Είχα κάνει πιο πολλές πρόβες. Θέλω να σου ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου ό,τι έχεις αυτό το υπέροχο μυαλό να πραγματοποιηθεί. Είσαι γλυκύτατη. Ευχαριστώ. Ταλαντούχα. Μπράβο, κορίτσι μου. Ευχαριστώ.